Γεια σας παιδιά, σήμερα θα πάρω λαβαντορίτο σπινίτο για index. Ορκίζομαι παιδιά ότι δεν θα τον σκαμάρω και θα μου δώσει και για index και ένα snail κλοβέρο. Να, δείξε το paste ρε γκέι. Λοιπόν, το paste του είναι αυτό εδώ. Όποιος θέλει στέλνει για trade, είναι αυτό. Ναι, είναι πολύ καλός. Θα σας δείξω τώρα αμέσως το user του. Είναι αυτό εδώ το user του. Όποιος θέλει. Έλα να ανοίξουμε lucky block στο βίντεο ρε. Και τώρα πάμε να ανοίξουμε lucky block. Πάμε. Ωραία, έλα. Πάμε. Open. Ωραία, να ανοίξω εγώ ένα. Ωραία. Άνοιξε εσύ ένα. Ό,τι της είναι για μένα. Ναι. Ωραία. Μπρο, φαντάζομαι απλά Celestial Pegasus. Go. Ωραία. Παιδιά, τώρα πάμε να πάρουμε για index. Τα brain rot. Ωραία. Λαβαντορίτο. Ωραία, έχει Μπορεί να είναι πανέμορφο. Please, bro, please. Με σκάμαρες. Πάω να πάρω και το άλλο. Κάτσε, περιμένω. Περίμενε. Να αυτό περιμένω λίγο να έρθει. Και τούτο παίρνω. Έλα κουτσέρο. Μη βρίζεις, θα μας φάει copyright. Σκάμ και... Όχι, Κουτσέρο είναι... Είναι κουτσέρο βρυσιά ρε. Α, ναι, νόμιζα κάτι άλλο. Κουτσέρο, οκ, κουτς. Κουτς, είπα, κουτσό. Ωραία, τι brain να βάλω. Ωραία, Βάλω το gold. βάλε λαβαντορίτο. Βάλε λαβαντορίτο. Τι λέτε. Και εγώ θα σου βάλω τάγκ. Βάλω το... Όχι. Τι Έχω χάλια σήμερα. Θα βάλω το Bunny Bunny Sahur. Gold. μετά back. Ναι. Τώρα, το λαβαντορίτο για το τάγκ. Δεν έχω σήμαρη. Μετά back. Έλα ρε, βάλε. Εδώ θα παίξουμε duels. Αλλά μετά back. Γιατί δεν είμαστε scammer friends. Δεν έχω σήμαρη. Και εγώ τι σου φταίω. Αυτό τελικά το κάνεις thread γι' αυτό. Το τάγκ. Ναι, trade όμως. Και εμένα είναι αυτό το user μου, ξέρεις, θα σας το δείξα πριν. Παιδιά, δεν ξέρω, αξίζει No My Eggs για tank. Ναι ρε μπρο, το No My Eggs είναι No My Eggs. Τα αυγά. Θα το σκεφτώ μετά, πάμε τώρα duels. Βάλε τέτοιο, βάλε λαβαντορίτο. Λαβαντορίτο για το tank. Πάλι κάτι νούμπικο ρε. Επειδή είμαι άντρας, πάμε. Τα δίνω κάκο. Πάμε να τον ξεσκίσουμε. Είμαι πολύ καλός στα duels. Ναι, εγώ έχω το animation που χρειάζεται. Μου κολλάει. Ρε, μου κολλάει. Εμένα τι μου κάνει ρε. Δεν σου κολλάει τόσο όσο μου κολλάει. Να, Εντάξει. όχι κάτω από τα Ρε, σκέλη. σου κολλάει. Σου κολλάει. I know. Έχεις μέτουσα, αν έχεις μέτουσα. Εντάξει, έλα, με έκανες να χαλίσουμε. Yeah, bro, you lost.
No, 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 no. Εντάξει, εντάξει. Please. Έλα ρε μπρο, εγώ έρχομαι πάνω σου για να με βαρέσεις. Τον άλλο έρθω, στον τελευταίο, γιατί θα είναι και ο τελευταίος, γιατί και στον τελευταίο μου το κάνεις. Μπρο μας κολλάει. Υπερβολικά λέω. Ναι, επειδή έχω αλλάξει το σήμα. Πήγαινε αρλάρι. Όχι. Μου κολλάει ρε μπρο, άσε με να το πάρω. Τώρα θα το είχα πάρει. Άσε με να το πάρω. Ρε, δεν έχω ρόπαλο να μου μπαγκάρει. Ναι, άσε με να Ρε, το... βαράει μόνο. Να βλέπεις, άφησα. Έλα σε άφησα, εντάξει. Ρε μπρο, αλλιώς ρε φίλε, θα το είχα πάρει άμα δεν μου κόλλαγε. What are you doing? Άντε. Εγώ hacker. Αντρέ. Μου κολλάει. Έλα ρε μπρο, μου κολλάει και με πάει πίσω. Μ' αρέσει που στο σχολείο μου είπες, έχει το καλύτερο σου. Έλα ρε μπρο τώρα, μην. Έχεις μαντουσό. Θα σου κάνω και expose. Κάνε expose. Τι expose. Το πρόσωπο. Άντε ρε, ακατάλληλε. Hey, yo, hey, please. Έλα. Έλα, εντάξει. Μπορείς να το πάρω, αλλά I'm a real friend, bro. Bro, μου κολλάει. Μετά θα πω, θα το αλλάξω. Θα βάλω hotspot από το κινητό μου. Αφού εγώ το θα γίνει. Please. Thanks. Έλα. Σε έχω αφήσει 3 φορές. Κι εγώ 15 σε ένα μάτι. Να ρε Χωρίς κολλά. mouse lock. Έλα, please. Έλα, βάλε. Κολλάει, ρε. Ωραία κατάλληλα. Please. Ναι. Όχι, όχι. You miss it. Νόρα γκέι. You miss it. Έλα ρε, σε βάρισα πολύ καλά όμως. Δηλαδή βρω, ήμουν εκεί πάνω και απλά σε βαράω την... Ναι. Come on. Περιμένετε απλά παιδιά λίγο γιατί θα αλλάξω λίγο το σήμα. Είδες κατά. Περιμένετε να κάνω λίγο hotspot. Να το... Θα βρίσκω. Chill. Περιμένετε. Τσίλι ρε μπρο. Shut up. Κάνε expose, Νεκτάρι, κάνε expose. Λοιπόν, μ' ακούτε, σύνδεσα το σήμα. Κάνε expose, Νεκτάρι. Χοντρέ. Τι expose ρε. Τι expose. Τα πόδια σου. Ούτε καν. Το πουλί σου. Άντρε, τα λέει. Expose το tablet σου.
Πώς θα το κάνω αυτό, αφού κάνω βίντεο. Απλά βάζεις φωτογραφία, όχι, απλά βάζεις φωτογραφία στο τάμπλετ σου και το δείχνεις. Δεν το κάνω. Γιατί το βλέπουν αυτή τη στιγμή Οκ. το τάμπλετ μου. Ναι, ούτε καν. Απ' έξω. Από μέσα. Καν straight. Τι, Το όνομα είναι. για το λαβαντορίτο, τάγκ και... Καν straight. Τι είπες? Έζοκ και τάγκ για λαβαντορίτο. Τι? Ναι, μπρο, με πάει. Thanks for the tank. Μπρο, σκάμερ. Τον είδατε όλοι με σκάμερ. Φτέρι. Λευτέρη. Πρέπει να κλείσω. Έλα, σκαμερά. Τον είδατε όλοι με σκάμερ. Ωραία. Πάρ' το. Straight, κάνει το Για το λαβαντορίτο μόνο. όνομα X για το τούκ. Το λαβαντορίτο είναι πάρα πολύ σπάνιο. Για το τάγκ δεν αξίζει. Σου δίνω και το τέτοιο και Σου το... δίνω το σύγκο φουλκόρα, σου δίνω νόμα X και σύγκο φουλκόρα. Όχι, σου δίνω τάγκ και έζοκ για το λαβαντορίτο. Πρέπει να σε σκαμάρω εγώ. Μπορώ να σε κάνω vlog από το σώμα μου. Ωραία, θα κάνω τρέτη με άλλους αφού εσύ το θες. Θα πάρω popcorn φρυσούρου. Να πώς πω. Πώς? Ναι, ένα φίλο μου. Ένα popcorn. Ποπκόρου. Ναι, θα δώσω Σίνγκο και Los Bros. Los Bros. Πόσα βγάζει το Los ποπκόρου? Bros. 170. Γιατί βγήκες. Γιατί ρε μπρο, μου κολλάει το hotspot. Βάλε το κανονικό σου. Το βάζω. Παιδιά, κάντε στα σχόλια rate τη βάση μου. Ένα στο 10. Ακούτε! Ναι, ακούνε ρε. Ευχαριστώ. Ναι μπρο, δεν είναι κατάλληλοι για να μην ακούνε. Έχω 3 lucky blocks νομίζω, όχι. Έχω και ένα 6-7 που είχε στη βάση του sound. Μπρο, γιατί μόλις άλλαξα μεριά του σπιτιού έπιασε μπομ το σήμα. Ένας φίλος μου έχει σερβερ σε 1,3B. Τι δίνεις, τι του δίνεις, τι του δίνεις, τι του δίνεις, τι του δίνεις. Λαρωμάτι και τσιγκάραμα. Ναι μπρο, αξίζει μπρο, είναι σέρμπερους. Του δίνω το γκάραμα μου για ένα τσιτσούρου με 3 trades. Έλα, το κάνουμε. Okay. Τι είναι και τσούρου, απλό. Ναι, 510. 510. Κοίτα τη θέση του γκάραμα. Κάτσε. Δεν έχεις ανοιχτό base. Κοίτα. I see. Και τσούρου. Για να το δω. Αυτό μπορώ να το κάνω. Μη με βαράς με το yin yang. Παιδιά, κοιτάξτε το Slack μου. Έχω κάνει όλα τα rebirth, by the way. Ωραία, νεκτάρι. Δείξε. Expose, block. Με σκάμερε. Πω. Έλα ρε. Να δω offers για το λαβαντορίτο. Περίμενε. Μην μου το... Τότε θα πίσω το tank. Ναι, θα στο δώσω κι εγώ πίσω. Απλά κοιτάω για offers. Τι δίνει για tank. Και ας πω. Έλα, φέτο. Α, καλά. Μπρο, του δίνω λαβαντορίτο, έζοκ και tank για να μου δώσει ένα τσικλετέρ. Περίμενε. Άνοιξε βάση. Αλλά μην μου το κλέψεις, απλά κάνω trades, οκ.
Ναι. Θα σου λέω όταν είναι. Εγώ ανοιχτή την έχω. Περίμενε. Περίμενε γιατί μου Έχω στέλνει. σου θα πεις, αλλά εσύ με σκαμάρισε. Δεν σε σκαμάρω. Κάνω trade. Παιδιά, ο φίλος μου με σκάμαρε κάτι το WhatsApp. Ούτε καν δεν τον σκάμαρα, παιδιά, μην τον ακούτε. Απλά κάνω trades. Όλα sub. Όλοι unsubscribe και unlike στο κανάλι του. Παιδιά, όχι, μην το κάνετε, μπρο. Δεν τον σκάμαρα. Για να χάνετε περισσότερα βίντεο. Take back. Δεν έχω βρει ακόμα. Και δεν θα βρεις, τελείωνε. Το θέλω εγώ για 3. Ωραία, τι μου δίνεις. Για τρίτη με άλλους λέω. Σκάμα. Sorry, bro. Νόμιζα. Βίντεο κιόλας. Τι δεν σκάμαρα ποτέ. Γόρι και τσουράρα. Να δω τι. 510 μη. Και τσούρα. Και τσούρα είναι μουστούρα. Και τσούρεν κουράδα. Είσαι. Να ανεβάσω τα όλες τις κλητέρες πάνω και να βάλω το σουξέβε. Ναι. Έτυχε και λας κουράδες, by the way. Ναι, be the way, ok. Ωραία. Τι δίνεις για το τάγκ σου. Τι να σου δώσω. Τι θέλω. Άμα ανοίξει Τι base. θες. Open base. Ωραία σου. Δεν παίζει, ευρώ βάλε κλόνο. Ωραία, thank you. Λοιπόν. Το τάγκ μου, βασικά θα σου δώσω και έζοκ. Τάγκ και έζοκ για λαβαντορίτο. Εκτός, σου δίνω no my eggs και σίνκο. Για το... Τι θες, stop λίγο. Τι θες για το σνέιλο κλοβέρο, σου δίνω ό,τι θες. Τι δεν αξίζει, δεν έχεις blender. Περίμενε, πόσο είναι το base σου overall, για να δω. Φόρτωσε, τελείωνε, γκέι. Ωραία. Ρε είσαι άχρηστος, έχεις 3 billion βάση ρε. 3B βάση. Ναι, για το σνέιλο ρε μπρο. Ωραία, για το Los Bros τι δίνεις. Για το Los Bros. Για το Los Bros. Τίποτα. Ωραία, no my eggs και λαβαντορίτο για όλο μου το base. Ούτε καν, bro. Σου δίνω no my eggs για το tank και αν θες σου δίνω και το σίνκο. Μπρο, το single το βγάζω από το fuse. Sorry. Δεν το έχεις βγάλει ποτέ. Και το Μπορώ. βγάλει το και πες μου Τι? μετά. Βγάλει το από το fuse και πες μου μετά. Για... Μπρο, τι δίνεις για κετσούρ. Bro, δεν αξίζει. Τίποτα. Έδωσα γκάρα μου. Άνοιξε base. Κάνε respawn. Οκ. Θα σε βάλω. Με κάτι που λέγεται παλαμά. Μέτρα μέχρι το 3. Μέτρα Ένα. το 1. 1, 2, 3. Μπρο, αξίζει. Μπρο, το base μου αξίζει για ένα λαβαντορίτο. Όλο σου βάζει το base. Ναι, όλο μου μαζί λέω εγώ. Τι να το κάνω. Δεν μου αρέσει πολύ το λαβαντορίτο. Τι θες να σου δώσω για Los Bros. Τι, δεν αξίζει τίποτα. Αξίζει μπρο. 192. Μπρο, 192 και όλο μου το base είναι 41, 30, 48, 28, 16. Είναι 200. Πες. Μπρο, το Los Bros έχει, δεν θα ξέρω
θα τα ήθελα τέλος μπρος. Θες να δεις το Alexander Grande. Ναι, το δω. Βάλε το τεμάτι να το πεις. Εντάξει. Θα βάλω και τραγούδι. Τι άβρα. Ναι ρε. Αύριο έχεις εσύ, θα σου. Αυτής είναι η σάμπρα, Έχω πολύ περισσότερη άβρα όμως. Ναι ρε, όταν κάναμε αύριο φάρουμε opening και ήσουν εσύ με την αρέα μου και άνοιγες. Εγώ μπρο, ναι, πέτυχα από το hotspot και έτσι. Βάλε το λαβαντορί τον έχεις στα κότσια. Τι, Βάλε το λαβαντορί τον έχεις στα κότσια. δεν τα έχω. Το ξέρω. Θα δίνουμε back. Ναι, ναι, ναι. Μπορείς να μην φωνάζεις τόσο δυνατά. Ναι. Μαριάννη, είσαι. Το μάτιό μου. Ησυχία. Ναι. Γκέι, έλα ρε. Δευτέρη. Το λαβαντορί το, αλλά μετά. Το λαβαντορί. Μπρο, το λαβαντορί το, αλλά μετά. Μετά back. Δεν θέλω να το παίξω ντουέλ. Έλα ρε μπρο. Ναι ρε μπρο, αφού ούτε σε άλλη καλούπικα θα παίξουμε. Το είχαμε πει και στο σχολείο. Δεν είχαμε πει κάτι για να πει καλά. Τέλος πάντων. Αυτό. Κοίτα πώς νικάνε οι προήλες. Πάμε στην Φρέντζονη τα άλλα. Έχω βάλει μάτι. Τι, έχω βάλει τέρμα. Δεν μου κολλάει. Ωραία. Γιο. Τι λέει εμένα ρε. Χάλασε την έντυσά σου. Όχι εντάξει πλάκα. Hacker. Cheater. Με βάζεις πίσω επειδή σου μου Σε λάθος σημείο. Εσύ τι το έκανες. Θα βρίσω και θα πέσει το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε με. Μόλις τελειώσουμε αυτό το ντούλις πρέπει να κλείσω γιατί θα βγει τεράστιο το βίντεο. Γιατί πόση ώρα θα είναι. Είναι 23 λεπτά ήδη. Σίγα. Γιατί πας από εκεί πίσω. Μεγάλη ιστορία. Για να νομίζεις εσύ ότι θα καθυστερήσω για να το πάρεις. Μετά θα ανοίξεις κι άλλο βίντεο, αλλά με ράγαμε. Εντάξει. Θα ανέβουν 2 βίντεο σε μια μέρα. Να ανοίξεις. Μπορεί και 3, γιατί έχεις καιρό, ξέρεις. Παιδιά, σας ζητούμε συγγνώμη για τον καιρό που περιμένατε βίντεο. Απλά ήταν περίοδο. Είχαμε κάποια προβλήματα και δεν μπορούσαμε να ανεβάσουμε, γι' αυτό τώρα επανήλθαμε. Ναι, με πολλά βίντεο θα κάνουμε. Θα τερμάμε,
By the way, μπορεί να μην ορθεί κανείς. Έχεις μάτια. Όχι. Οκ. Νοπ. Θα σε πετύχω. Σε 12ο φορτώνει η μέντουσα μου. 1η Απριλιά. Καλά, ψέματα, ο φίλος μου. Δεν μου λες, έλα ρε μου λες ψέματα. Αφού είναι 1η Απριλιά. Ναι, Πρωταπριλιά, θα σου γαμίσω. Τι είπα. Bro! Rest in peace my video. Εντάξει, δεν το ακούστηκε. Απλά μπορείς να το κάνεις effective και να κόψεις το κομμάτι. Ναι, όντως. Είναι ωραία, κατάλληλα. Μετά μπορείς απλά να πεις. Τέλος πάντων. Νου, σκοτά. Μην με κάνεις μέτσα, σε παρακαλώ. Άρα, Έλα, εγώ σταμάταγα. Δεν είσαι real friends, έλα. Έλα. έρχομαι. Θα σου κάνω like στο βίντεο. Ρε, έχεις πολύ ωραίο skin. Γιατί που δεν θα αποκτήσω εγώ ποτέ. Παιδιά, θέλω όλοι κάτω στα σχόλια να μου στείλετε τα skins για να πάρω ιδέες, να φτιάξω ένα δικό μου. Δεν γίνεται να στείλουν τα skins, ρε. Γίνεται, πολύ στέλνουν φώτο. Ναι, θα κάτσω να κάνουμε αυτό το πράγμα. Μην στείλετε τίποτα. Στείλτε ό,τι θέλετε. What the hell? Μπρο, έκανε bug. Δεν... Hacker. Ναι, κουνήθηκα. Περίμενε. Δεν μου είπες περίμενε. Μου είπες περίμενε κάμερ. Stop. Come on. Please, bro. I need this. My mom is kinda homeless, bro. Please. Please, bro. My mom is kinda homeless. My mom is kinda homeless. Man, Άντε, αγόρι μου. ναι, ρε, bro, τώρα θα σκοτείς πάλι, ρε. Ναι, γιατί με πετάς... Βγάλε τα hacks. Get the number of hacks. Ωραία, τρέχει λοιπόν. Παιδιά, τρέχει λοιπόν. Ρε, με πετάς στον αέρα και όταν σε πετάει στον αέρα, μετά πέφτεις στα πόδια σου. Κόκουτά. Τι ωραία, έλα εδώ να το δούμε. Πίζα μία. Πρέπει να με βαρέσεις και να με κάνεις μέτρους ταυτόχρονα. Ενώ είμαι στον αέρα. Κάτσε να στο κάνω εγώ. Κάτσε να στο κάνω. Κάτσε να στο κάνω. Κάτσε να στο κάνω. Σταμάτα. Όχι, κάτσε. Δεν χρησιμοποιήσω. Περίμενε. Κατάλαβε. Λοιπόν, περίμενε. Σταμάτα. Μην πηδάς. Να, και κοίτα. Ναι, δεν πατήσεις από παλά. Στα πόδια σου. Άρα, Get scam. είδες μπρο. Έλα, μπρο, μη. Don't. Έλα, μπρο. Εγώ μπρο σταμάτησα. Άρα. Όχι κάτω από τα σκαλιά. Ούτε κάτω από τα σκαλιά. Ωραία, κατάλληλα. Ωραία, κατάλληλα. Καταλληλόπεδο. Αλλιόπεδο. Ωραία. Πού στάθηκα. Λο. Και κάνουμε dots. Ίσα να παίζουμε μόνο bat και να είναι βασικά όχι. Με dots, να κάνουμε dots. Εγώ είμαι πολύ καλό. Κοίτα πόσο καλός είμαι στα dots. Ναι, ρε, άμα έχεις και τα κατάλληλα animations, τι να σου πω. Όχι ρε, γιατί δεν σε χαμονέτησα. Α, σε πήγε πίσω, εντάξει. Κοίτα εγώ στα dots μου. No. Ξέρω κι εγώ με αυτά τα animations άμα το πάμε έτσι. Στους δορκίζομαι, ξέρω κι εγώ έτσι.
άμα είχα και εγώ αυτό το animation. Να πάει να τους έχουν όταν δεν τους έχουν μπροστά εκεί. Hey yo! Hey yo, hey yo. What the fuck. Κολόφαρδε. Δεν μου λειτουργούνε. Δεν μου λειτουργούνε. Συγγνώμη. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε βάλτε like και τα λέμε.